Καλημέρα. Σήμερα ήθελα να σας δείξω, Δευτέρα που είναι, πώς έχουν περισσέψει από το Σαββατοκύριακο κάποια κρέατα ψημένα. Συγκεκριμένα μπριζολάκια που φάγαμε χτες και μείνανε γύρω στις 3 μικρές μπριζόλες, οι οποίες έχουν στεγνώσει και λέω τώρα πάλι οι μπριζόλες δεν φτάνουν για όλους. Να φτιάξω μια σαλτσούλα με το κρέας, ανεξάρτητα εμένα που είναι μπριζόλες, μου έχει περισσέψει μερικές φορές και κοτόπουλο ψημένο, μισό κοτόπουλο ας πούμε. Και από εκεί μπορώ να σας δείξω πώς το χτεσινό φαγητό, κρέατα που έχουν μείνει στο ψυγείο, μπορείτε να τα ξαναμαγειρέψετε και να φανούν νόστιμα σε όλη την οικογένεια πάλι. Λοιπόν, έχει φτάσει στο σημείο που το κρεμμύδι έχει τσιγαριστεί σε πολύ σιγανή φωτιά, γιατί καραμελώνει με αυτόν τον τρόπο. Και λένε πως αν συμπληρώσουμε αλατάκι εκείνη τη στιγμή, τραβάει την υγρασία και γίνεται ακόμα πιο νόστιμο το κρεμμυδάκι. Ωραία, το έχω βάλει σε ένα γιοκ μεγάλο για το βίντεο, αλλιώς θα χρησιμοποιήσω πιο μεγάλη ή κατσαρολάκι ή τηγανάκι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα τώρα, τις μπριζολίτσες τις έχω κόψει, το ίδιο μπορείτε να κάνετε ακόμα και με μπιφτέκι από εχτες, ακόμα και από κοτόπουλο που έχει μείνει, απλώς το ξεκοκαλιάζετε, το ψιλοκόβετε και το βάζω και αυτό μέσα. Έτσι, επειδή είναι μαγειρεμένο το κρέας, θα πάρει και πολύ λίγο χρόνο να μαγειρευτεί, οπότε είναι μια βοήθεια για την οικοκυρά, για την οικογένεια και για να μην φάνε πάλι σκέτα τα μακαρόνια ή τα φασολάκια για άντρες, γιατί ξέρουμε πως ο άντρας χωρίς κρέας δεν μπορεί να φάει. Άλλο φαγητό του είναι άγευστο, δεν είναι νόστιμο, ζητάνε συνέχεια κρέας. Οπότε και εγώ κάπως φτιάχνω συνέχεια φαγητά, μια μέρα νηστίσιμα, μια μέρα με κρέατα, αλλά να, πως από χτες μου περισσέψαν οι μπριζόλες και λέω γιατί να μην τις βάζω. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να συμπληρώσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Λίγο τριμμένο καροτάκι, το τρίβω γιατί στην ουσία το κρύβω από τους άντρες, δεν τρώνε πολλά λαχανικά, να μην είναι πράσινο, να μην είναι καρότο, οπότε και εγώ από πριν έχω συνηθίσει να κρύβω τα πράγματα και να τα τρώνε και να μην καταλαβαίνουν και να παίρνουν τις βιταμίνες. Λοιπόν, εδώ. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε τη ντομάτα. Όπως βλέπετε την έχω τρίψει στο blender και είναι μπόλικη. Θα γίνει κατά κάποιο τρόπο ένα κοκκινιστό, αλλά όχι με φρέσκο κρέας που χρειάζεται πολλή ώρα βράσιμο. Συνήθως χρησιμοποιώ αυτή τη χύτρα. Όταν είναι να φτιάξω μοσχαρίσιο κρέας κοκκινιστό, για να μην παίρνει πολλή ώρα. Το κρέας θέλει την ωρίτσα του. Ωραία. Βάλαμε και τη ντομάτα. Συμπληρώνω νεράκι ζεστό για να βράσει. Εδώ να ξεπλένω και αυτό που έχει μείνει στο μπολ με τις ντομάτες. Προσέχουμε λίγο με το αλάτι, γιατί το κρέας είχε από μόνο του, όταν το μαγείρεψα χτες, είχε αλάτι και πιπέρι, άρα προσέχουμε, δοκιμάζουμε και το αφήνουμε αυτό γύρω στη μισή ώρα το πολύ, γιατί το κρέας είπαμε είναι μαγειρεμένο, η ντομάτα πόσο θέλει και αυτή λίγο χρόνο, και μόλις πάρει βράση αρχίζω να συμπληρώνω επιπλέον μπαχαρικά, άμα χρειαστεί, γιατί σας είπα έχει αλάτι, έχει πιπέρι το κρέας, οπότε να μην γίνει
πολύ αλμυρό και πολύ πικάντικο. Τα λέμε πάλι σε λίγο, σε κάνα μισά ώρα, να δούμε πώς έχει φτάσει το φαγητό. Και μετά από 30 με 35 λεπτά βλέπετε πως έχει φύγει το νερό της ντομάτας, παίρνετε το κρεατάκι, οπότε μπορείτε να φτιάξετε ένα πιλάφι, μακαρόνια, πατάτες τηγανιτές κιόλας και από πάνω να βάλετε αυτή την ωραία του τη σάλτσα. Στο τέλος, ξέχασα να σας πω, βάζω το μαϊντανό και αν θέλετε να μην τσιγαρίζετε το σκόρδο, το συμπληρώνω ακριβώς πριν κλείσω το μάτι. Ορίστε, κλείνω το μάτι και είναι έτοιμο. Καλή μας όρεξη!